Είδατε αυτό που είχατε υποτιμήσει? Όχι, δεν το υποτίμησα, δεν το έλαβα καθόλου υπόψη μου. Δεν θέλω να σας πείσω ότι δεν έχω κάνει και ανόητα πράγματα στη ζωή μου. Ούτε ότι οι πνευματικοί άνθρωποι δεν έχουν το δικαίωμα να λένε ηλίθια καλαμπούρια όπως όλος ο κόσμος. Δηλαδή, αν φτάσουμε στο σημείο, ανά 24 ώρες το 24ωρο, να σκεφτόμαστε το τι θα πούμε, πού θα το πούμε. Εκείνη τη στιγμή σας λέω ότι εγώ έχω την επίγνωση ότι είμαστε online 5 άτομα. Αυτά τα 5 άτομα τα οποία είναι φίλοι μου και λέμε ένα αστείο μεταξύ μας, επί μία εβδομάδα δεν ανακοινώνεται πουθενά. Άρα έχω και τον εφησυχασμό, δεν έχω ότι ξαφνικά είπα ένα καλαμπούρι και έγινε κόλαση. Η κόλαση δεν έγινε έτσι, η κόλαση έγινε σκεμμένα και με τον τρόπο που έγινε σας βεβαιώ, είμαι βέβαιος εγώ ο ίδιος, ότι από τη στιγμή που είχα στοχοποιηθεί, είτε έλεγα αυτό το καλαμπούρι, είτε έλεγα μια Χριστοπαναγία στον δρόμο σε έναν οδηγό, θα με πηγαίναν για περιήβρηση των θείων. Δηλαδή πάλι, αν έχεις αποφασίσει να κάνεις ξέπλυμα, θα βρεις την ευκαιρία. Μόνος τρόπος να μην τη βρεις, να μην μιλάει καθόλου κανείς.